Τι? Δεν τελειώσαμε. Έχεις δίκιο, αφεντικό. Αλήθεια. Πέτα το όπλο Νόμιζα σου! ότι εσύ ήσουν το αφεντικό. Ο τρόπος που φέρεσαι Ναι! Είπα να κατεβάσεις το όπλο σου! αποφεύγεις τη συζήτηση. Αρκετά ως εδώ. Ναι, καλά. Αυτό θα πει μεγάλο όπλο. Ελπίζω να μας ευγνωμονεί η μεγαλειοτάτη. Τι? Είσαι φοβερός, Νεράιδος. Είμαστε φοβεροί σε αυτό. Έλα λοιπόν, είσαι μαζί μου. Είμαι μαζί σου, Νέλη. Από την αρχή ως το τέλος.